Εγώ πάω για δουλειά. Η Κατερίνα σήμερα έχει ρεπό. Θα έρθει μετά τη δουλειά να με πάρει για να βγούμε. Θα πάμε για καφέ, για φαγητό και θα σας δείξουμε το Σαββατοκύριακό μας. Καλημέρα! Έχω ξυπνήσει εδώ και κάμποση ώρα. Αρκετή ώρα, είναι από τις 9 παρά. Ήρθα ο τετραυλικός, πήγα στη γιαγιά και τώρα περιμένω να έρθει η ώρα να βρεθώ με την Εύη. Θα πάμε για φαγητό. Εν τω μεταξύ εγώ έχω φάει κιόλας, οπότε δεν νομίζω να φάω. Θα κόψουμε κανένα μασάλι. Τώρα θα βαφτώ λιγάκι για να μην βγω έτσι έξω. Και τα λέμε σε λίγο. Σχόλασα. Συναντήθηκα με τα κορίτσια. Θα πάμε να φάμε σε ένα μαγαζί. Τι σύστησες στα παιδιά την Ιρλένα? Η Ιρλένα. Έτσι Ιρλένα, πού να πιστεύω, η Ιρλένα τα παιδιά. Μόλις καθίσαμε στο παραδοσιακό για να φάμε. Η ώρα είναι 4 και 4. Σας αφήνουμε να παραγγείλουμε. Μόλις ήρθε το φαγητό και τώρα περιμένουμε και το κρέας. Τα κορίτσια πήραν παϊδάκι και ένα μπιφτέκι η Εύη. Τώρα άμα θα χορτάσουμε ένα μπιφτέκι θα το δούμε όλο εδώ. Εσύ μην μιλάς. Είπαμε ότι θα βγούμε για φαγητό και μου φέρεις παστίτσια στη γιαγιά σου. Η γιαγιά με πίεσε. Εσείς ξέρετε πάνω από η γιαγιά πιέζει να φας. Και που λέτε παιδιά φοβάμαι να οδηγήσω. Δεν ξέρω πόσο καλά θα πάει αυτό. Μόλις φύγαμε από το μαγαζί που ήμασταν, φάγαμε, σκάσαμε. Τώρα πάμε λίγο στο σούπερ μάρκετ να κάνουμε κάτι ψώνια. Όπα, μην μας όπα. Όμως θέλω να γίνω διάσημη. Και μετά θα χωριστούμε. Τώρα θα πάμε στο σούπερ μάρκετ. Η ώρα είναι 10 παρατέταρτο και εγώ τώρα γυρίζω σπίτι. Καλημέρα. Τι κάνετε, πώς μου είστε? Εγώ μόλις ξύπνησα και τώρα πρέπει να σε καθώ να ετοιμαστώ γιατί θα πάμε με την Εύη για πρωινό. Μετά λογικά θα πάμε να δούμε τον αδερφό μου που έρχεται από Αθήνα γιατί πήγαν εκδρομή. Πάμε να ετοιμαστούμε για να πάμε στην Εύη για μοντάζ και μετά για πρωινό. Δεν σας τράβηξα γιατί έπρεπε να ετοιμαστώ πάρα πολύ γρήγορα και άργησα και στην Εύη. Δυστείτε. Καλημέρα!
από 3,5 ώρες edit. Παραγγείλαμε να φάμε.